Αν δεν βοηθήσω τους φίλους μου που τώρα με χρειάζονται, κανείς δεν θα πάρει το θησαυρό. Στη ζωή τους φίλους σου να βοηθάς, κι αν χρειάζονται βοήθεια να πας. Με έναν φίλο συντροφιά όλα είναι δυνατά. Φτάνεις ως τα αστέρια όταν ενωθούν τα χέρια. 5. Συν 1, Ισούται με 6. Αν κάπου έχεις κολλήσει και χρειάζεσαι ένα στόχο, κάνε διάλειμμα, θα βρεις ξανά το δρόμο. Ένα μισό. Συν μια αντανάκλαση ενός μισού μοιάζει με ένα ολόκληρο. Σε ευχαριστώ, 5. Αυτό είναι ένα κλειδί. κάποιος αν σε χρειαστεί, φίλος γίνε στη ζωή. Φτάνεις ως τα αστέρια όταν ενωθούν τα χέρια. 5. Συν 2 Ισούται με 7. Αν η τύχη σου χαθεί κι άμα νιώθεις μοναξιά, ένας φίλος θα βρεθεί να σε πάει πιο μπροστά. Σε ευχαριστώ, 5. Ναι, φτάνεις ως τα αστέρια όταν ενωθούν τα χέρια. Θες ένα χεράκι? Ναι, παρακαλώ, βοήθεια. 5. Συν 3 Ισούται με 8! Όλοι μας κάποια στιγμή θα νιώσουμε άβολα. Μα μη διστάσεις να ζητήσεις λίγη βοήθεια. Οκτάκιβο! 2x2x2! Οκτάκιβο! Μέρη του 8! Μέρη του 8! Χαρ! Χαχάρ! Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Θα βιαζόμουν αν ήμουν στη θέση σου. Είναι πολύ δύσκολο. 5. Συν 4 ισούται με 9. Αν δούλεψες πολύ σκληρά και νιώθεις κουρασμένος, οι φίλοι σε στηρίζουν για να είσαι ανεβασμένος. Ένα τετράγωνο, σαν εμένα, σε κάθε γωνία. Υπάρχουν 9 μικρά τετράγωνα συν ένα μεγάλο τετράγωνο. Και αυτό μας κάνει 10. Συν 4 τετράγωνα, σαν εμένα, μας κάνει 14. Ζήτω! Ελπίζω να σας άρεσε πολύ. Ελπίζω να προλάβεις το κλειδί. Πιστεύω συμφωνείς, είναι ωραίο να σε βγαίνεις. Φτάνεις ως τα αστέρια όταν ενωθούν τα χέρια. Στη ζωή τους φίλους σου να βοηθάς. Τη χαρά σου μη φοβάσαι να σκορπάς. Κάνε το καλό και να λες ευχαριστώ. Φτάνεις ως τα αστέρια όταν ενωθούν τα χέρια. 1. Συν 4 ισούται με 5. 2. Συν 3 ισούται με 5. Βοήθησες κι εσύ και σε ευχαριστώ πολύ. 5. Συν 5 ισούται με 10. Θα σε βοηθήσω, ήρθε η δική μου η σειρά. φίλοι σου μοναδικοί που βοηθούν πολύ. Στη ζωή τους φίλους σου να βοηθάς.